όταν έχουμε τόσο ουσιαστικές και σοβαρές ανακοινώσεις, είναι πολύ σημαντικές αυτές οι στιγμές. Και ίσως ή να ξεχνάμε ή είναι φρόνιμο από κάποιους ανθρώπους να γινόμαστε κοινωνοί το πώς φτάνουμε σε αυτές τις σημαντικές αποφάσεις. Εν ολίγης, ο κ. Περιφερειάρχης έκανε μία πάρχιστη αναδρομή στο παρελθόν και για όσους με ξέρουν, ξέρετε ότι είμαι αρκετά δύσπιστος. Και εγώ όταν ακόμη ως δημοτικός σύμβουλος τότε, το 2009, όταν ήρθε στο Δήμο η έκριση των περιβαλλοντικών όρων του ΤΑΠ, ήμουν κι εγώ δύσπιστος. Δεν σας το κρύβω. Αλλά από την άλλη, όταν πιστεύω κάτι και το έχω πιστέψει εγώ ίδιος, γιατί έχω ψάξει τεκμηριωμένα ότι μπορεί να γίνει, γίνομαι κι εγώ ένας από αυτούς τους μαχητές για το κοινό καλό και το κοινό όφελος. Γιατί το να λέμε ότι έχουμε 8 μήνες χειμώνα απλά στην περιοχή μας, ναι, το ξέρουμε όλοι και το ζούμε. Το θέμα είναι τι κάνουμε γι' αυτό. Και σε αυτό λοιπόν το κομμάτι θα ήθελα να ευχαριστήσω και δεν θα μπω στη διαδικασία να πω περισσότερο τον Περιφερειάρχη, λιγότερο τον κύριο Σταθάκη ή τον προκάτοχό του, τον κύριο Σκουρλέτη, που εδώ να κάνω και μία παρένθεση. Δεν θα ξεχάσω εκείνη τη συνεδρίαση στην Κοζάνη που ήταν 3 μέρες πριν τον ανασχηματισμό και οι πάρα πολύ κακοπροαίρετοι τότε είπαν, επειδή φεύγει, γι' αυτό το ανακοινώνει, ή δεν πρόκειται να προσπεράσουμε εκείνη την προμελέτη που έκανε η Άνκο με το ΕΚΕΤΑ από την Κοζάνη, που αυτή ήταν και η πρώτη ουσιαστική προσέγγιση του θέματος με χρηματοδότηση πάλι από την περιφέρεια. Και όσοι ήταν αυτοί που ήρθαν στα γραφεία της Άνκο να την παρακολουθήσουν, που ήταν πολύ αναλυτικοί, που με απλά μαθηματικά καταλάβαινες ότι οι δύο άξονες, ο ένας ο άξονας που περνούσε από την Καστοριά ως οριστικό Χλόι Μανιάκη ήταν κερδοφόρος σε εισαγωγικά, όπως επίσης και της Πτολεμαΐδας σε περίπτωση που θα έμπαιναν μέσα και τα εργοστάσια, ενώ αντίστοιχα ο άξονας Νεάπολη Χρεβενά ήταν μη κερδοφόρος, αλλά σε σύνολο μαζί με της Καστοριάς ήταν καταθετικός. Όλα αυτά όμως ο πολλής κόσμος δυστυχώς δεν τα γνωρίζει. Γιατί ο πολλής κόσμος δυστυχώς στα πολλά του προβλήματα που ζουν εδώ στην Καστοριά εντάχει, διαβάζει αυτά που γράφονται ή αυτά που εκπέμπονται. Και δυστυχώς σε όλα αυτά δεν τα ακούσαμε ποτέ. Ήμουν εκείνη την περίοδο γραφικός και το είπα, ότι μπορεί να με αποκαλούν κάποιοι γραφικό, αλλά επειδή το έχω πιστέψει, ό,τι μου ζητηθεί θα το κάνω και θα αγωνιστώ γι' αυτό. Αξίζουν όχι απλά συγχαρητήρια, και δεν το λέω τυπικά, το νιώθω και το λέω, γιατί έχω ζήσει από κοντά κάποιες καταστάσεις στον Περιφερειάρχη, γιατί και ο ίδιος το πίστεψε. Και γι' αυτό φτάσαμε και φτάσαμε. Και γι' αυτό όταν φτάσαμε και στο διατάφτα, υπήρχαν ακόμη και τότε κάποιοι που λέγανε ότι δεν πρόκειται να γίνει. Βρήκατε πουθενά τα χρήματα? Ενώ ξέρουμε πολύ καλά ότι υπήρχε κι άλλος τρόπος. Μειώναμε στην αναδιάρθρωση του ΕΣΠΑ, κόβαμε κάποια έργα και ποιος ήταν αυτός που θα έλεγε όχι για αυτό το κομμάτι? Όμως ακόμη και αυτό, ούτε αυτό έγινε. Διασφαλίστηκαν από άλλον τρόπο. Είναι αλήθειες που πρέπει να λέγονται. Και δεν θα πούμε σε διαδικασία να πούμε το έκανα εγώ ή εσύ. Θα μείνω σε αυτό που υπόθηκε στην αρχή, ότι σε τέτοιου είδους δράσεις πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Γιατί αφορά τους πάντες, αφορά την κοινωνία της Δυτικής Μακεδονίας και ιδιαίτερα της ΠΕΕ Καστοριάς. Όσο δε για το κομμάτι που ακούστηκε και όλα, δεν είμαι ειδικός βέβαια, αλλά θα αρχίσουμε να εντρυφούμε σε αυτό το κομμάτι. Γιατί δεν έγινε αγωγός, φαντάζομαι, η τεχνική της ΔΕΔΑ θα το πούν. Είναι οικονομίες κλίμακος, τι να κάνουμε. Είτε με τη μία λύση είτε με την άλλη, σημασία έχει ότι λύνεται το πρόβλημα. Και αυτό είναι το σημαντικό και καλό είναι να μην είμαστε με ψήμυροι, να μην τα αντιμετωπίζουμε όλοι με ολικοκαρδία,
αλλά σε τέτοιου είδους θέματα πρέπει να κοιτάμε μπροστά και με ανοιχτή καρδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ, και να είστε καλά, και εμείς είμαστε εδώ.